Γεια σας, Κυριακή και όπως κάθε Κυριακή το KTV κοντά στα αθλητικά γεγονότα της περιφερειάς μας. Σήμερα θα παρουσιάσουμε τον αγώνα της Πεύκης με την ομάδα των Πατησίων. Η γηπεδούχος ομάδα η Πεύκη ευελπιστεί να πάρει τους 2 βαθμούς της νίκης, αφού στους τελευταίους αγώνες δεν έχει κατορθώσει να πάρει κάποιο βαθμό. Να ξεκινήσουμε όμως με τις συνθέσεις των ομάδων που για την Πεύκη είναι. Με το νούμερο 1 ο Αναστόπουλος, το 2 ο Κότος, το 3 ο Ορφανός, το 4 ο Κωνσταντινίδης, το 5 ο Αναγνωστόπουλος, το 6 ο Κόρδας, το 7 ο Κούτσης, το 8 ο Καρακούσης, το 9 ο Παπαγεωργιού, το 10 ο Κονταξάκης και το 11 ο Βλάχος. Για την ομάδα των Πατησίων θα ξεκινήσουν με το νούμερο 1 ο Μπακόπουλος, το 2 ο Χιμαριός, το 3 ο Νικολακάκης, το 4 ο Μελισσάρης, το 5 ο Αθανασέκος, το 6 ο Μανολάς, το 7 ο Μαυρογιάννης, το 8 ο Χαβαλίνας, το 9 ο Μάντουκας, το 10 ο Χουλιαράς και το 11 ο Στασινόπουλος. Να πούμε σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ότι οι διαιτητές της συνάντησης είναι ο κύριος Τσούμας με επόπτες τους κυρίους Καρακίτσο και Κοτσιλίτη. Βλέπουμε ήδη, κυρίες και κύριοι, το διαιτητικό τρίο να έχει βγει στη σέντρα και οι δύο ομάδες να ετοιμάζονται να κάνουν τις τελευταίες προετοιμασίες και να μπουν στον αγωνιστικό χώρο, έτσι ώστε να ξεκινήσει το παιχνίδι. Η ομάδα των Πατησίων εισέρχεται τώρα στον αγωνιστικό χώρο κάτω από τα χειροκροτήματα των λιγοστών φιλάθλων της και η ομάδα της Πεύκης με τη σειρά της και με πολλά νέα πρόσωπα θα ξεκινήσει τον αγώνα. Είναι χαρακτηριστικό, κυρίες και κύριοι, ότι η ομάδα της Πεύκης κατεβάζει 15 και όχι 16. Αυτό συμβαίνει γιατί υπάρχουν πολλά προβλήματα στην ομάδα της Πεύκης, μετά άλλωστε και από την παρέτηση του κυρίου Τόσκα, που σίγουρα είναι κάποιο πλήγμα για την ομάδα.